Γεια σας παιδιά, Νίκος Βάχα εδώ και σήμερα δεν θα παίξουμε κάτι, θα πάμε στο Play Store και θέλω να μου πείτε τι παιχνίδια να παίξω σε αυτό το βίντεο κάτω στα comments. Σας πούμε εδώ Emily wants to play, αυτό εδώ θα έχει στο πάνω μου, τέτοιο τέτοιο αυτό δεν περνάει, πώς λέγεται, Μπιμπιτάν, εδώ τι άλλο, μήπως θέλετε κάτι ας πούμε από εδώ, πώς λέγεται τώρα εκείνο, να αυτό εδώ, ένα από όλα αυτά που σας έδειξα γίνεται, όχι όλα μαζί, ή αυτό εδώ, αυτό σίγουρα θα το κάνω, αυτό να μου πείτε εδώ τέτοιο αυτό θα κατεβάσω σίγουρα γιατί έχω το να παίξω αυτό εδώ μήπως, τώρα μου πείτε, αυτό τώρα θα το κατεβάσω απλώς αυτό δεν έχει χώρο. Skype Messenger, αυτό δεν θα το κατεβάσω, εκτός άμα θέλεις δεν μπορώ να διαγράψω και μετά θα το κατεβάσω αυτό. Αυτό είναι άλλο, μας κάτω ίδιο. Αυτά ήτανε τα παιχνίδια Emily που λογικά θα το κατεβάσω, τέτοιο είναι εκείνο το εδώ ή zombie του νάμου, δηλαδή αυτό εδώ, περιμένετε. Ένα από αυτά θα μου πείτε, όσο θα πούμε να μου τα πείτε. Ως τώρα έχω αυτά τα παιχνίδια, αυτό δεν θα το διαβάσω, θα το έκανα βίντεο αλλά δεν γίνεται. Αλλά αυτό ήταν το βίντεο, τα λέμε μέχρι το επόμενο βίντεο και μην ξεχάσετε να γράψετε κάτω στα comments, να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε, bye.